Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Τον τελευταίο καιρό τα πράγματα στη χώρα μας ξέρετε ότι δεν πάνε καλά και όλοι λέμε δεν θα βρεθεί κάποιος να σώσει αυτή τη χώρα. Το κάποιος να σώσει αυτή τη χώρα, βέβαια, άλλοι το θεωρούν κάποιον πολιτικό, κάποιον επαναστάτη, ο καθένας έχει τη δική του οπτική. Εγώ πάντως μιλώντας με τα νέα παιδιά, τα οποία τόσο πολύ τα έχουμε έτσι, τα κοροϊδεύουμε και τα θεωρούμε, ας πούμε, ανόητα και μη προβληματισμένα και κακομαθημένα και δεν ξέρω τι άλλο, μου έχουν πει πολλά από αυτά, μια πολύ σημαντική κουβέντα και την κράτησα. Οι ήρωες, λέει, είναι αυτοί που πεθαίνουν για να ζήσουν μετά τα σκουλίκια. Το είπε και ο Μπρέχτ, από τις τίγρες γλίτωσα, από τα λιοντάρια, λέει, ξέφυγα, με φάγανε οι κοργοί. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι τελικά μέσα στο συλλογικό ασυνείδητο, ειδικά των Ελλήνων που έχουν περάσει αρκετές εποχές πολέμων και ηρωισμών και βγάλανε και αρκετούς ήρωες, ίσως δεν υπάρχει άλλη χώρα με τόσους πολλούς από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, από τη βαθιά αρχαιότητα, έχει περάσει λίγο στο υποσυνείδητό μας ότι γιατί ρε παιδιά εγώ δηλαδή θα σκοτωθώ για να ζήσει ο άλλος ο Β και να βγαίνει μεθαύριο ο Χ, Ψ, Ω να κάνει τα δικά του. Κάτι το οποίο πολλαπλασιάστηκε βέβαια. Γιατί άρχισε να αμφισβητείται και ο κόσμος της αριστεράς που υποτίθεται ότι ήταν πιο προοδευτικός και όλα αυτά, και όσο πάει και χειροτερεύει. Εμείς λοιπόν είμαστε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για αυτό το χαμένο κομμάτι του εαυτού μας, για τον ήρωα. Και διαβάζοντας ένα βιβλίο, θα το φέρω μία από τις επόμενες εβδομάδες γιατί αξίζει, θυμάμαι ότι ο δρόμος του ξεχωριστού ανθρώπου, έγραφε, είναι ένας από τους παρακάτω. Ο δρόμος του φιλόσοφου, ο δρόμος του ασκητή, ο δρόμος του ήρωα και πολλά άλλα. Εγώ σήμερα λοιπόν θα μιλήσω με τον Βασίλη το Χλέτσο για το δρόμο του ήρωα. Ο Βασίλης ο Χλέτσος είναι ερευνητής και συγγραφέας. Πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να παρουσιάσω τα βιβλία του, τα οποία κινούνται πάντα στον αποσυμβολισμό της ελληνικής μυθολογίας και στην αρχαία ελληνική σκέψη και φιλοσοφία, με επίκεντρο τον νεοπλατωνισμό αλλά και τη μυθολογία. Το ένα είναι αυτό που βλέπετε, μυστικισμός και θείος στην Ελλάδα και στον αρχαίο κόσμο. Κυκλοφορούν ακόμα από τις εκδόσεις Γεωργιάδης. Άνθρωπος και Γαία. Και η χαμένη κυβωτός στις αρχές ελληνικής φιλοσοφίας και των μυστηρίων. Είναι βέβαια πολύ παλαιότερα βιβλία. Στο φίλο μου τον Άδωνη τα έχεις εκδώσει. Στον Άδωνη, ναι. Μάλιστα. Νομίζω ότι ο Άδωνης βέβαια δεν υπάρχει ακόμα εκδοτικός. Υπάρχει. Υπάρχει, ναι. Διαδικτυακά. Δεν βέβαια. Όχι, υπάρχει. Ήταν η εποχή που ο Άδωνης εξέδιδε πολύ ωραία βιβλία και έκανε και πολύ καλή δουλειά πριν γίνει πολιτικός ως εκδότης. Τώρα πια έχουν μείνει ελάχιστοι. Μ' ακούει γιατί ήμασταν πολύ κοντά κάποτε, κάναμε και εκπομπές και όλα αυτά, αλλά ξέρει ο Άδωνης ποια είμαι και ξέρει ότι πάντα του λέω την αλήθεια. Υπήρξε ένας πολύ καλός εκδότης. Πάμε λοιπόν τώρα σε αυτό που μας ενδιαφέρει. Ο δρόμος του ήρωα. Ο δρόμος του ήρωα, ο ήρωας ως αρχέτυπο, ο ήρωας ως μορφή, ο ήρωας και τα χαρακτηριστικά του. Στην αρχαία Ελλάδα, ο ήρωας είναι πάντα τυλιγμένος με ένα μύθο, είναι τις πιο πολλές φορές ημίθεος, είναι γιος του Δία ή του Ποσειδώνα ή του Άρη, δεν ξέρω τι. Μέχρι και ο Αλέξανδρος θεωρούταν πες Διός, δηλαδή παιδί του Δία. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από το γεγονός ότι ο ήρωας συνήθως θεωρείται ότι έχει μια θεϊκή καταγωγή ή ένα ξεχωριστό πεπρωμένο, το οποίο μπορεί να φανεί ήδη από τη γέννησή του. Θα θέλεις να ξεκινήσουμε με αυτό? Φυσικά. Όταν μιλάμε ουσιαστικά για το αρχέτυπο του ήρωα, μιλάμε για ένα παγκόσμιο μοτίβο, το οποίο ουσιαστικά αναπαράγεται σε όλες τις μυθολογίες του κόσμου, σε όλους τους πολιτισμούς της αρχαιότητας. Έτσι, άρα ερχόμαστε σε ένα μοτίβο, το οποίο ο Κάμπελ αργότερα το ονόμασε μονόμυθο, υπό την έννοια ότι υπάρχει ένα μοτίβο το οποίο αναπαράγεται συνεχώς, που έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είτε γεννιέται υπερφυσικά, είτε ο ένας γονιός είναι Θεός, ο άλλος είναι θνητός, έτσι, το πνεύμα και η ύλη, ουσιαστικά. Αυτός ο άνθρωπος το ανέφερε και ο Χριστός. Όποιος γεννιέται από πνεύμα είναι πνεύμα και όποιος γεννιέται από ύλη είναι ύλη. Φυσικά. Έτσι. Στη συνέχεια λοιπόν περνάει σε πολύ νεαρή ηλικία κάποιους σπουδαίους άθλους, με αποκορύφωμα έναν άθλο ο οποίος ουσιαστικά τον αναγεννά σε ένα νέο πνευματικό, συνδεσιακό επίπεδο. Βλέπει τα πράγματα διαφορετικά δηλαδή, συμβολικά. Ναι, το βλέπουμε σε όλους τους ήρωες. Περισσότεροι ήρωες, ειδικά στην αρχαία Ελλάδα, κάποια στιγμή θα κατεβούν στον Άδη. Ακριβώς. Εκεί είναι υπέρτατη μίεση. Ο Ηρακλής, ο Θησέας, ο Οδυσσέας θα κατεβούν στον Άδη. Λοιπόν, θα πάνε να γνωρίσουν το θάνατο. Αυτό είναι το υπέρτατο σημείο. Ακριβώς.
Ναι. Αυτό ουσιαστικά, αυτό το σημείο, έρχεται και συναντά τις αρχαίες μυητικές τελετές, που δεν ήταν τίποτα άλλο, ακριβώς από τα στάδια αυτά. Για να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργεί αυτό το στάδιο, το αρχέτυπο του ήρωα, θα πρέπει να το συνδυάσουμε ουσιαστικά με τη μυθολογία. Η μυθολογία, η οποία δημιουργεί και τους ηρωικούς μύθους και τις δοκιμασίες, και η οποία συνδέεται με τις μυητικές τελετές. Δηλαδή, όπως ξέρουμε, οι μυητικές τελετές ήταν συνδεδεμένες με κάποιο μύθο, είτε Θεού είτε κάποιου ήρωα. Έτσι, όταν λοιπόν κατεβαίνουμε στον Άδη, ουσιαστικά πεθαίνουμε και αναγεννόμαστε σε ένα νέο συνειδησιακό επίπεδο. Είναι συμβολικός ο θάνατος προφανώς, δεν είναι κυριολεκτικός ο θάνατος. Έτσι. Εμείς είμαστε ευλογημένοι ως άνθρωποι οι οποίοι είμαστε γεννημένοι στην Ελλάδα, άρα εκ των πραγμάτων είμαστε συνεχιστές της παλαιάς της παρακαταθήκης που έχει αφαιθεί σε εμάς και έχουμε την πλουσιότερη μυθολογία στον κόσμο. Πρόσφατα διάβαζα μία συνέντευξη του Σβαρτσενέγκερ, ο οποίος είπε ότι εμείς ως άνθρωποι που ασχολούμασταν παλαιότερα με το bodybuilding θεωρούμε αυτονόητο ότι είμαστε συνεχιστές της αρχαίας Ελλάδος και των ηρώων, κυρίως του Ηρακλέους. Όταν λέει λοιπόν με κάλεσε ο Κάμερον το 1984 για να γυρίσουμε την ταινία Ο Εξολοθρευτής, διάβασα το σενάριο και του είπα ότι δεν μ' αρέσει ο ρόλος μου, διότι δεν είναι καθόλου ηρωικός. Και του λέει ο Κάμερον, μη στεναχωριέσαι, γιατί μπορεί να είσαι ο κακός ιστορίας, αλλά το τέλος θα είναι τέτοιο που θα είσαι ο υπέρτατος ήρωας. Άρα βλέπουμε λοιπόν ότι ο ήρωας σε κάθε περίπτωση δίνει έμπνευση, δίνει ένα όραμα, μια προοπτική. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν ο ήρωας στην αρχαιότητα και σίγουρα και σήμερα είναι ο άνθρωπος ο οποίος υπερβαίνει το εγώ, για το εμείς. Διαλέγει την δύσκολη ατραπό ώστε να μπορέσει η κοινωνία ως σύνολο και όχι ως άτομα να πάει μπροστά. Ουσιαστικά αυτό χρειαζόμαστε όλοι ως κοινωνία και σήμερα, να έχουμε πρότυπα, να μπορέσουμε να βγούμε μπροστά, να αναλάβουμε την ευθύνη. Όπως ξέρουμε όμως από την αρχαιότητα ήδη, ήταν λίγοι αυτοί που παίρναν την ευθύνη. Υπήρχαν βέβαια σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι σήμερα, αλλά πάντα ο άνθρωπος, η πλειονότητα των ανθρώπων θέλει να είναι από πίσω. Κοίταξε, υπάρχουν και κοινωνίες οι οποίες στηρίζονται στο ηρωικό αιώδος 100%. Ας πούμε η κοινωνία του Ομήρου, ή αυτό που περιγράφει στα έπι του. Έτσι. Είναι μια κοινωνία η οποία τον πρώτο ρόλο κατέχουν οι ήρωες, ο Αχιλλέας, ο ένας ο άλλος. Και όταν μιλάμε για ήρωα, να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν εννοούμε πάντα τον πολεμικό ήρωα, γιατί και ο Οδυσσέας είναι ένας ήρωας, ο οποίος βέβαια λειτουργεί περισσότερο με το μυαλό. Με την νόηση. Και ο Χριστός είναι ένας ήρωας, πέρα από τι άλλο μπορούμε να τον θεωρήσουμε Θεό. Λοιπόν, είναι ένας ήρωας. Λοιπόν, ο ήρωας δεν είναι πάντα αυτός που παίρνει το σπαθί, είναι αυτός όμως που σίγουρα υπερβαίνει, όπως είπε, στο εγώ, θυσιάζεται για το κοινωνικό σύνολο, προσπαθώντας να περάσει μια άλλη πραγματικότητα, είτε αυτή είναι πνευματική, όπως ο Σωκράτης, είτε αυτή είναι κοινωνική, όπως έκαναν, ας πούμε, διάφοροι ήρωες, όπως έκανε ο Κολοκοτρώνης ή δεν ξέρω ποιος, ή και αργότερα άλλοι επαναστάτες, ας πούμε, που θέλαν να φέρουν ένα άλλο πολιτικό σύστημα ή δεν ξέρω τι. Ουσιαστικά τι θέλουν να κάνουν? Ουσιαστικά αυτό που θέλουν να κάνουν οι ήρωες είναι να υπερβούν τη θνητότητα, να κατακτήσουν την αθανασία. Πώς όμως? Όχι με την ζωή η οποία είναι ολιγόχρονη σε σχέση με τη συμβατική ζωή ή την πλανητική ζωή, αλλά με τα έργα μας. Αυτό μας λένε ουσιαστικά. Τα έργα που μένουν πίσω. Πώς μπορούμε να υπερβούμε τη θνητότητα με τις δράσεις που θα έχουν διάρκεια στον χρόνο. Δεν έχει μείνει ένας Πλάτωνας, ας πούμε, αθάνατος. Και για πόσα χρόνια ακόμα θα μείνει αθάνατος? Δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να πούμε τον Πλάτωνα ήρωα με αυτή την έννοια. Όχι, συσχετίζω όμως. Είναι ο δρόμος του φιλοσόφου, αλλά πάντως εντάξει, σίγουρα. Αυτός που καταφέρει να παράγει έργο, να παραγάγει, το βρήκα, έργο σημαντικό, είτε να σώσει κάποιον, είτε να βοηθήσει τον κόσμο να εξελιχθεί πνευματικά, είτε οτιδήποτε, είτε την κοινωνία, ή ακόμα και να σώσει ένα παιδί, σαφώς αφήνει πίσω του ένα έργο που μιλάει για αυτόν. Σε αυτό το σημείο εστιάζουμε λοιπόν. Στις δράσεις που μένουν πίσω και αποτελούν για τους επόμενους και τις επόμενες γενιές που θα έρθουν ένα όραμα, μια έμπνευση. Δείχνουν ένα στόχο. Αυτό ουσιαστικά χρειαζόμαστε. Και είναι τρομερό το τα τελευταία χρόνια θεωρούμε ότι δεν υπάρχουν ήρωες, και όμως έχουν υπάρξει ήρωες, τους οποίους τους έχουμε θάψει κανονικότατα. Είτε πρόκειται για τον Σολομό Σολομού, είτε πρόκειται για κάποιον, για τους ένστολους που έπεσαν στα ίμια, είτε πρόκειται για κάποιον που σε ένα ναυάγιο προσπάθησε, το παλικάρι που προσπάθησε, θυμάμαι τώρα το όνομά του, και αυτό είναι το φοβερό, να σώσει κάποιους στο ναυάγιο
σε ναυάγιο και πνίγε και ο ίδιος. Δηλαδή υπάρχουν ήρωες, αλλά δεν τους ακούμε πια. Ναι, είναι το αξιακό σύστημα το οποίο οφείλει να αναδείξει τα πρότυπα αυτά. Δεν το θέλει. Εκεί χωλένουμε. Εκεί το φοβάται τον ήρωα. Δηλαδή, νομίζω ότι αν υπάρχει κάτι που φοβάται πραγματικά αυτή τη στιγμή, αυτό το συγκεκριμένο σύστημα που ζούμε, είναι και έναν άνθρωπο που πνευματικά θα δώσει αυτό που λέμε ηθική διάσταση στα πράγματα, τον πνευματικό άνθρωπο, αλλά φοβάται περισσότερο ακόμα τον ήρωα. Μα δεν είναι κρίμα το ότι όλα αυτά εστιάζονται στην παιδεία, έτσι. Δεν είναι κρίμα το ότι η παιδεία δεν αναδεικνύει όλα αυτά τα πρότυπα τα οποία έχουμε. Την ελληνική μυθολογία. Ξέρουμε για τον Νόε, για παράδειγμα. Για τον Νόε, για τον κατακλυσμό του Νόε. Γιατί να μην ξέρουμε για την ελληνική εκδοχή. Που δεν υπάρχει μία, του Δευκαλίωνος, υπάρχουν τρεις. Του Αιγείου, του Δαράνου και του Δευκαλίωνος. Ναι. Από εκεί προερχόμαστε ουσιαστικά. Λέμε λαός. Καλά, σε λίγο δεν θα ξέρουμε ούτε για τον Νόε, θα μαθαίνουμε ακόμα άλλα. Θα μαθαίνουμε για τη Ριάννα. Μα μαθαίνουμε πολλά πράγματα μέσα από την μυθολογία. Η μυθολογία ουσιαστικά πει ήθος. Και μας μαθαίνει την ιστορία. Είναι η μυθιστορία, συγκεκαλυμμένη, αλληγορική. Ουσιαστικά η μυθολογία είναι η ιστορία του παρελθόντος, η οποία ενδύθηκε με κάποιες ωραίες εικόνες, γιατί οι εικόνες είναι ισχυρότερες του λόγου, για να μπορέσει να περάσει από τη μία γενιά στην επόμενη η γνώση που υπήρχε. Άρα είναι η εμπειρία συσσωρευμένη και η γνώση. Για πάμε λοιπόν στον ήρωα αυτόν καθεαυτόν, που μέσα στον χρόνο μερικές φορές αλλάζει λίγο. Ο ήρωας αυτός καθεαυτός λοιπόν περνάει τις δοκιμασίες, οι οποίες συνήθως έχουν έναν αριθμό 12 που είναι ο ζωδιακός ουσιαστικά, ο οποίος χρωματίζεται με τα. Ή 7, όπως ο Θησέας που είναι 7 πλανήτες, ή τότε γνωστοί, ναι. Πάντως έχει σχέση με το ζωδιακό σε κάθε περίπτωση, που χρωματίζεται από κάθε ζώδιο κτλ. Και εκεί περνάει κάποιες δοκιμασίες, τις οποίες πρέπει να φέρει εις πέρα. Στο τέλος φυσικά κερδίζει, κατακτώντας την αθανασία και τη θέση του στην ιστορία φυσικά. Αυτό όμως δεν σταμάτησε ποτέ. Το φοβερότερο όλο είναι ότι συνήθως οι ήρωες γίνονται άστρα. Εκ των πραγμάτων, πάνε στον ουρανό. Ναι, ξέρεις, γιατί το άστρο είναι αυτό το οποίο δίνει ζωή. Είτε είναι ήλιος, είτε είναι οποιοδήποτε άστρο, είναι αυτό γύρω από το οποίο κινούνται πλανήτες, τα πάντα. Είναι μια συνεχώς εκπέμπει ζωή και φέρνει και το τέλος. Το άστρο, δηλαδή, ένα άστρο μέσα στο σύμπαν είναι ό,τι πιο ουσιαστικό. Αποτελεί οδηγό. Στην αρχαιότητα τα άστρα αποτελούσαν οδηγό για την αυσιπλοεία. Έχουμε στοιχεία τα οποία γνωρίζουμε τώρα ότι είχαν ανακαλύψει την Αυστραλία, τη λέγανε Αντιόχεια, στην κράτειο σφαίρα υπάρχει, είχαν πάει στην Αυστραλία, είχαν πάει στις Ινδίες, στον Νέο Κόσμο, στην Αμερική κτλ. Και όλα αυτά τα κάνανε μέσω των άστρων. Και όχι μόνο αυτό, όπως ξέρουμε, η αρχαία φιλοσοφία γενικότερα ήταν μια ολιστική αντιμετώπιση του κόσμου. Άρα τα άστρα επηρεάζουν τη γη όπως επάνω έτσι και κάτω. Άρα όλα αυτά είναι ένα σύμπλωμα το οποίο έχει να κάνει με την θεώρηση που υπήρχε η αρχαιότητα. Ό,τι είναι πάνω. Ακριβώς. Και αυτό που φαίνεται εγωιστικό το μέτρον όλων άνθρωπος είναι γιατί εμείς είμαστε στη μέση, ανάμεσα στο μεγάλο κόσμο και στο μικρό κόσμο. Έτσι. Γι' αυτό είμαστε μέτρο και όχι γιατί είμαστε μάγκες, για να μην καβαλάμε και καλάμε. Γιατί έχουμε καταστρέψει όλη τον πλανήτη επειδή θεωρούμε ότι είμαστε ανώτεροι από τα υπόλοιπα όντα. Έρχεται λοιπόν εκεί η αρχαία ελληνική φιλοσοφία και θεολογία θα έλεγα, και λέει ότι παν μέτρον άριστον. Επέρχεται η νέμεσης. Υπάρχει ένα όριο το οποίο δεν υπάρχουν σε εμάς, ας πούμε, οι εντολές οι οποίες κατέβηκαν και μας είπαν δεν κάνετε αυτό, δεν κάνετε εκείνο. Υπάρχει όμως η νέμεσης, υπάρχει η ύβρις. Άμα ξεπεράσει ένα όριο, από εκεί πέρα ούτε ο Δίας. Την οποία τα αντιμετωπίζει και ο ήρωας πολλές φορές στην πορεία του. Ναι, βεβαίως. Είναι και αυτός υποταγμένος στα θεϊκά πρότυπα. Ξέρεις τι μ' αρέσει με τον δρόμο του ήρωα? Δεν είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι πάντα άψογος και άμεμπτος ηθικά. Δηλαδή, ο καημένος ο Ηρακλής περνάει τη μανιοκατάθλιψή του, ας πούμε, σκοτώνει τα παιδιά του, σκοτώνει τη γυναίκα του. Ο Θησέας παντρεύεται τη λάθος γυναίκα, εγκαταλείπει την Αριάδνη. Ο Οδυσσέας τα κάνει σάλτσα γιατί τα βάζει με τον Ποσειδώνα. Δηλαδή, και αν το δούμε και στη σύγχρονη ιστορία, Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ένας από τους μεγαλύτερους ήρωες, έκανε και αυτό τα λάθη του, τις συμμαχίες του. Κάποια στιγμή, ας πούμε, συμφώνησε με τον Δελγιάννη, νομίζω, να αποκόψουν το Μοριά και να ελευθερώσουν μόνο το Μοριά. Έγιναν λάθη. Οι ήρωες έκαναν λάθη. Δεν ήταν αμέμπτου ηθικής, ούτε άνθρωποι οι οποίοι ήταν άγιοι. Μα ουσιαστικά αυτό. Είναι ένας άλλος δρόμος. Ουσιαστικά είναι ο ίδιος ο δρόμος του κάθε ενός από εμάς. Υπό ποια έννοια? Εμείς ξεκινάμε το ταξίδι της ζωής σε μια μακάρια κατάσταση με στη μύτα της μητέρας μας, όπου υπάρχουν τα μητρικά τα υγρά κατά τη στοιχεία των αρχιετυπικών νερών της θάλασσας, από όπου ξεκίνησε η ζωή. Εκεί ξεκινάμε κι εμείς. Έτσι. Γίνεται μια ουσιαστικά
ίδια διαδικασία όπως της κοσμογέννησης με την ανθρωπογέννηση. Λοιπόν, ζούμε μια μακάρια κατάσταση όπου τρώμε και πίνουμε. Και μπορεί και να μην είναι και πολύ μακάρια, αυτό το το συζητήσουμε μια άλλη φορά. Αλλά δεν είμαστε εντελώς αυτόνομοι πάντως σε κάθε περίπτωση. Δεν έχουμε σε καμία περίπτωση την ευθύνη του εαυτού μας. Έτσι. Είμαστε παθητικοί δέκτες. Κάποια στιγμή λοιπόν έρχεται αυτή τη στιγμή το κάλεσμα της φύσης, όπου εμείς πρέπει να εξέλθουμε της μήτρας, να αναπνεύσουμε για πρώτη φορά αέρα και να γευτούμε το μητρικό γάλα. Από τότε αρχίζουμε και ανήκουμε σε μια οικογένεια, σε μια φυλή, σε μια κοινωνία, στον κόσμο ολόκληρο. Ουσιαστικά ο ήρωας αυτό κάνει. Έρχεται στη ζωή, όπως και κάθε άνθρωπος από εμάς, μέσα από τα λάθη του μαθαίνει, μέσα από τα παθήματα που πρέπει να πάρει, μαθαίνει. Μας το περιγράφει αυτό ο Όμηρος, ο οποίος πολύ εύστοχα παρατήρησες προηγουμένως, το δείχνει πάρα πολύ ωραία στο μύθο με τον Πολύφημο. Μπαίνοντας μέσα στη σπηλιά ο Οδυσσέας, όταν τον ρωτάει ο Πολύφημος ποιος είσαι εσύ, του λέει είμαι ο κανένας. Ξεκινάει τη ζωή του ο κανένας. Μετά, μόλις σκοτώνει τον Πολύφημο, το τέρας αυτό, ο οποίος συμβολίζει συγκεκριμένα πράγματα. Τον τυφλώνει. Ναι. Έτσι, γίνεται ο Οδυσσέας, ο ένας. Είναι αυτός ο οποίος έχει υπερβεί τα λάθη του παρελθόντος και μπορεί και συνεχίζει τη ζωή του. Έτσι, ο καθένας από εμάς ξεκινάει τη ζωή του ως παιδί, ας πούμε, για παράδειγμα, μπαίνει στην εφηβεία, έρχεται στην οριμότητα, μέσα από όλα αυτά τα πράγματα τα οποία βιώνει, διαμορφώνει μια προσωπικότητα. Το θέμα λοιπόν είναι να μην φύγουμε από αυτή τη ζωή αφήνοντας τίποτα για τους πίσω, γιατί αυτή είναι η τάση σήμερα. Ερχόμαστε, ζούμε, να περάσουμε όσο καλύτερα μπορούμε, αφήνοντας τίποτα για τους επόμενους. Και όχι μόνο αυτό, καταστρέφουμε αυτά που βρήκαμε τους προηγούμενους. Αυτή λοιπόν η όλη διαδικασία, ασυνείδητα, δεν έχει τελειώσει ποτέ. Γιατί όπως λέγαμε και στο διάλειμμα έξω, ο άνθρωπος μπορεί να βγει και χιλιάδες χρόνια από τις σπηλιές όμως δεν έχουν βγει από μέσα μας. Ουσιαστικά τα ίδια πάθη μας κυριεύουν. Για παράδειγμα, η μεγαλύτερη τηλεοπτική επιτυχία, κινηματογραφική θα έλεγα, όχι τηλεοπτική, των τελευταίων 35 χρόνων ήταν ο Πόλεμος των Άστρων. Εκεί τι έχουμε, ο Λούκας για παράδειγμα, ο οποίος είναι ο σεναριογράφος του Πολέμου των Άστρων, ήταν μαθητής του Τζόζεφ Κάμπελ. Ο Τζόζεφ Κάμπελ έβγαλε το 1949 ένα βιβλίο, ασχολήθηκε πάρα πολύ με το αρχέτυπο του ήρωα. Τα 1000 πρόσωπα του ήρωα ονομαζότανε, δημιούργησε τεράστια σχολή στην Αμερική και παντού στον κόσμο, ο οποίος ανέφερε τα στάδια αυτά που αναφέραμε, απομάκρυση, δοκιμασίες, μοίηση, δάσκαλος. Ύβρι, πτώση, άνοδος, αναγέννηση. Αποθέωση, ημίθεος. Βρίσκοντας, με το να είναι δίπλα του ο Λούκας, του Κάμπελ, δημιουργεί μια ιστορία, μια τριλογία. Στην πρώτη λοιπόν τριλογία έχουμε τον Λούκας, ο οποίος λέγεται Skywalker, καθόλου τυπικό, ο άνθρωπος που περπατά στον ουρανό. Απομακρύνεται από το πλανήτη που ζει με τους θείους τους, γιατί έχουν πεθάνει οι υποτίθεται γονείς του. Αναζητεί το δάσκαλο, βρίσκει το δάσκαλο Γιώτη, λίγο ζεν η διδασκαλία του. Πρέπει να περάσει δοκιμασία. Στην υπέρτατη δοκιμασία έρχεται αντιμέτωπος με το σκοτεινό του εαυτό, που ουσιαστικά είναι ο πατέρας του, ο οποίος έχει περάσει στην αντίπαλη όχθη. Τελικά τον νικά και καταφέρνει και γίνεται αυτός ο υπέρτατος, ας πούμε, ήρωας, ο οποίος θα οδηγήσει τους υπολείπους στην ελευθέρωση από το ζυγό. Λοιπόν, άρα αυτά είναι αρχέτυπα τα οποία ουσιαστικά αναπαλαιώνονται και περνάνε ασυνείδητα μέσα από το συλλογικό ασυνείδητο και μέσα από τα έργα όλων των μυθογράφων. Έχουμε αρχίσει όμως και τελευταία και φτιάχνουμε και άλλους ήρωες και θα σου πω ότι αντιήρωες ήρωες. Δηλαδή, με κάποιον τρόπο, ας πούμε, βλέπουμε βρικόλακες, οι οποίοι είναι ήρωες. Βλέπουμε λικανθρώπους που είναι ήρωες. Βλέπουμε τέρατα που είναι ήρωες, μέσα εισαγωγικά ή εντός εισαγωγικών. Μπορεί να είναι καλοί, μπορεί να είναι κακοί. Ναι, Πίκατσου. Λοιπόν, και έχουμε αρχίσει και φτιάχνουμε και ήρωες της πλάκας. Ο pop star, η παρουσιάστρια, το μοντέλο, δεν ξέρω τι άλλο. Που εντάξει, μια χαρά την κάνουν τη δουλειά τους οι άνθρωποι και μπράβο τους, αλλά δεν μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε ήρωες. Και βγαίνει, ας πούμε, η κυρία και λέει: εγώ για να καταφέρω να γίνω, ας πούμε, μοντέλο, τρώω όλη μέρα ένα γκούρι και ένα στρίδι και έχω υποφέρει πάρα πολύ. Και για να ανέβω, αναγκάστηκα να κάνω και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά και δεν ξέρω εγώ τι άλλα. Και ξαφνικά αυτό το παιδί, το οποίο είναι. Εντάξει, δεν κάνει και κάτι φοβερό, ας πούμε. Δοκιμάζει και αναδεικνύει ρούχα να γίνεται ένας ήρωας. Λοιπόν, το θέμα του ήρωα στη σημερινή εποχή, ας πούμε, και ποιος είναι ο ήρωας και ποιος είναι το πρότυπο, είναι τεράστιο, έτσι. Υπάρχει ένας οδηγός όμως γι' αυτό, για όλα αυτά που ανέφερες τώρα. Για λέγε. Και όσον αφορά τον ήρωα και όσον αφορά τα πρότυπα. Κλασικό είναι αυτό το οποίο έχει αντέξει τον χρόνο.
Αυτό λοιπόν που έχει αντέξει τον χρόνο, διαχρονικά, αποδεδειγμένα παγκόσμια και όχι μόνο στην Ελλάδα, στην οποία ζούμε τώρα, είναι η αρχαία ελληνική τέχνη, η αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Όταν μιλάμε για τέχνη λοιπόν, σε 100 χρόνια από τώρα, προφανώς δεν θα είναι τα μοντέλα τα οποία ανέφερε σήμερα, τα οποία έχουν πρόβλημα επιβίωσης ουσιαστικά, διότι είναι τόσο αδύνατες, δεν τρώνε τίποτα κτλ. Όταν μιλάμε για τέχνη, το ίδιο. Άρα ουσιαστικά εκεί πρέπει να στραφούμε. Αλλά να πάρουμε από εκεί αυτά που πραγματικά χρειαζόμαστε για να χτίσουμε ένα πολιτισμό. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα μετέχμιο. Έτσι, μπαίνουμε στην εποχή του υδροχώου, όπως ξέρεις πολύ καλά. Τα πάντα θα. Εγώ θεωρώ ότι έχουμε ήδη μπει. Έχουμε μπει, ναι. Απλά είναι μια διαδικασία, όπως ξέρεις, η οποία παίρνει πολλά χρόνια. Έτσι. Γιατί αυτή η ισοπαίδωση είναι πολύ υδροχωική. Ακριβώς. Λοιπόν, σε όλα αυτά τα μετέχμια, αν το δούμε ιστορικά, υπάρχουν επαναστάσεις. Διότι τα μοντέλα που κυριαρχούν είναι δομημένα πάνω σε πολύ ισχυρά συμφέροντα. Αυτά τα συμφέροντα προφανώς δεν θέλουν να χάσουν τα αερίσματα που έχουν στην κοινωνία και φυσικά όλα αυτά γύρω από τα οποία τρέφονται κτλ. Μέχρι να γίνει αυτή η μετάβαση πρέπει να βρούμε καινούργια πρότυπα. Τα πρότυπα αυτά δεν είναι εύκολο να τα βρούμε. Άρα η άγκυρά μας ουσιαστικά είναι να πάμε στο παρελθόν, αλλά να μην προσκοληθούμε στο παρελθόν. Να πάρουμε αυτά που χρειαζόμαστε για να έχουμε όσο φόδιο για να βρούμε νέους ορίζοντες, να ανοιχτούμε στο πέλαγος. Δηλαδή το παρελθόν δεν είναι λιμάνι να πίνουμε και να τρώμε, αλλά μας δίνει εφόδια ώστε να μπορούμε να ανοιχτούμε στο πέλαγος, να βρούμε νέους κόσμους. Δηλαδή τα πάντα καταραίουν. Είμαστε στην εποχή ουσιαστικά της αναμονής. Αναμένουμε το καινούριο. Κανείς δεν ξέρει τι είναι αυτό το καινούριο. Το καινούριο θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα είναι πιο ολιστικό. Θα είναι υπέρ του ανθρώπου. Θα είναι πανανθρώπινο. Του ισορροπημένου ανθρώπου. Πανανθρώπινο και παγκόσμιο. Παν μέτρων άριστον. Να ξαναβρούμε το κάλος, την αρμονία στις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των κοινωνιών. Αυτό είναι πολύ δύσκολο φυσικά. Σήμερα ενδεχομένως να φαντάζει ουτοπικό. Αλλά εάν δεν βρούμε το δρόμο, δεν μπορούμε να ελπίζουμε και πολλά πράγματα. Έτσι, και αν στερήσεις από τον άνθρωπο την ελπίδα, καταραίει το σύστημα. Μίλαγα μια φορά με μια ψυχίατρο και μου είπε το εξής, ότι πλέον το πρότυπο του ήρωα έχει εκλείψει και δεν πρόκειται να ξαναγεννηθεί, όπως δεν πρόκειται να ξαναγεννηθούν και ιδεολογίες. Δηλαδή ότι δεν πρόκειται να ξαναβγεί κάποιος και να φτιάξει έναν κομμουνισμό, έναν αναρχισμό, έναν εθνικισμό, αν θέλεις, οτιδήποτε. Γιατί και πάμε σε ένα άλλο μοντέλο ζωής, το οποίο είναι πιο ισοδοποδοτικό, είναι πιο κοντά στον πραγματικό άνθρωπο, γιατί ο πραγματικός άνθρωπος δεν είναι ήρωας. Ο μέσος άνθρωπος δεν είναι ήρωας. Ο μέσος άνθρωπος δεν είναι Θεός, δεν είναι Άγιος, είναι πιο ανθρώπινος. Και έτσι λέω και πώς θα εξελιχτούμε, γιατί τόσα χρόνια εξελισσόμαστε μέσα από κάποιες διαδικασίες. Έτσι, υπάρχει πάντα αυτός ο οποίος μπαίνει μπροστά και στο κοπάδι ακόμα. Μπορεί να το σκοτώσουν, μπορεί να φάει τα μούτρα του, μπορεί οτιδήποτε, αλλά αυτός θα πάει παρακάτω το κοπάδι. Υπάρχει αυτός ο οποίος θα κάνει αυτό και μου λέει όχι, αφήνουμε τις συνθήκες να εξελίσσονται από μόνες τους. Και αυτό με προβλημάτισε. Με προβλημάτισε γιατί αφενός δεν μ' αρέσει εμένα προσωπικά, γιατί δεν σκέφτομαι καθόλου υδροχοϊκά. Μάλλον σκέφτομαι πολύ υδροχοϊκά, αλλά από την μεριά την καλή του υδροχώου. Και από την άλλη με έβαλε στη διαδικασία να σκεφτώ ότι όντως αυτά που μου είπαν τα παιδάκια, ο ήρωας πεθαίνει και ζουν τα σκουλίκια. Και μάλιστα ένα παιδάκι προχωρήσει και παρακάτω μου λέει: έχεις προσέξει ότι είναι πιο πολύ κακοί άνθρωποι από τους καλούς? Λέω γιατί? Γιατί οι καλοί πεθαίνουν, μου λένε, είναι ήρωες. Και δεν αφήνουν πίσω το σπόρο τους. Ναι, εγώ διαφωνώ με αυτή την προοπτική. Δεν μπορώ να φανταστώ έναν κόσμο στον οποίο δεν θα βγαίνουν κάποιοι άνθρωποι και να βγαίνουν μπροστά. Δεν γίνεται. Δηλαδή αυτή η ισοπαίδωση, είτε λέγεται ισοπαίδωση θεολογική, είτε λέγεται εθνική, είτε γλωσσική, είναι κάτι το οποίο στερεί από τον άνθρωπο την ταυτότητά του. Και ουσιαστικά από αυτό πάσχουμε τώρα. Δηλαδή έχουμε χάσει παντελώς την ταυτότητά μας. Πανευρωπαϊκά, θα έλεγα και διεθνικά. Υπό την έννοια ότι παντού υπάρχει μια κουλτούρα, υποκουλτούρα, αν θέλεις, θα έλεγα, η οποία έχει ισοπαίδωση στα πάντα. Βλέπουμε όμως ότι σε καιρούς που όλα πάνε καλά, αυτό μπορεί να δουλεύει. Σε καιρούς που δεν πάνε τα πράγματα καλά, ο άνθρωπος είναι γελαιός ζώο, όπως ξέρεις. Όταν υπάρχει κίνδυνος, συσσωρεύεται στην ομάδα του. Δεν το βλέπουμε αυτό με την κρίση. Λυπάμαι που το λέω. Άλλη μια πρωτοτυπία της εποχής μας. Ναι. Δηλαδή, πάντα στις εποχές τις δύσκολες, ή φτάνανε να τρώνε ο ένας τον άλλον, ή κάποια στιγμή μπαίνανε σε μια διαδικασία να συμμαχίσουν, να ενωθούν κάποιες δυνάμεις για να ανατρέψουν αυτό που γίνεται. Καμιά φορά όμως, αν παρατηρήσεις, πρώτα ερχόταν το ένα και μετά το άλλο. Πρώτα φτάνανε στην πλήρη εξαθλίωση και μετά προχωρούσαν στη συνένωση. Έχω δύο θεωρήματα πάνω σε αυτό. Πρώτον, ο άνθρωπος σήμερα έχει να χάσει πολλά. Σε αντίθεση με κάποιον πριν από 40 χρόνια, για παράδειγμα,
που άκουγα προηγουμένως που μιλάγατε, που δεν είχε να χάσει και τόσα πολλά. Τώρα έχει να χάσει ακόμα αρκετά πράγματα. Το αυτοκίνητο, το σπίτι του έχει να χάσει πράγματα. Πριν δεν είχε να χάσει τόσα πολλά πράγματα. Αφενός. Αφετέρου, και γι' αυτό δεν υπάρχει αυτή η μεγάλη έκρηξη ακόμα που αναμένει. Αφετέρου, βλέπουμε ότι στην Ευρώπη, για παράδειγμα, υπάρχει μια έντονη άνοδος της άκρας δεξιάς. Αυτό καταδεικνύει πράγματα. Συσπυρώνει ανθρώπους. Λάθος ή όχι, το συσπυρώνει όμως. Ναι, και εκεί νομίζω ότι παίζει πολύ το πρότυπο του ήρωα. Λάθος ήρωα. Το θέμα λοιπόν είναι να έχουμε το κριτικό πνεύμα, να γνωρίζουμε με ποιο τρόπο θα υπάρξει αυτή η επαναδιαπραγμάτευση με την πραγματική μας ταυτότητα. Όντως, αν πάμε και σε σχέση με τους άλλους. Αν πάμε στην εποχή του υδροχώου, θα πρέπει αυτή τη στιγμή να γεννηθούν ήρωες και όχι ήρωες. Δηλαδή, τι εννοώ. Με βάση την εποχή του υδροχώου, δεν θα υπάρχει ο ένας ήρωας που θα σπρώχνει το κοπάδι, αλλά θα πρέπει όλο το κοπάδι να λειτουργεί ηρωικά. Και ίσως αυτή η ισοπαίδωση να θέλει να μας δείξει ότι, ξέρεις, αν περιμένω εγώ από τον Βασίλη ή τη Γεωργία να βγει μπροστά για να φτιάξει τα πράγματα, δεν θα κάνω τίποτα. Πρέπει όλοι μας να βγούμε μπροστά για να φτιάξουμε τα πράγματα. Στον υδροχώο όμως είναι αυτός ο οποίος χύνει το νερό. Κάποιος είναι πάνω ο οποίος χύνει το νερό, έτσι δεν είναι? Κάποιος λοιπόν πρέπει να προηγηθεί της κάθαρσης, να μας υποδείξει το δρόμο για την κάθαρση πριν γίνει όλο αυτό. Μάλιστα. Και αυτό είναι μια μακρά διαδικασία η οποία παίρνει μάκρος χρόνου. Δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Ισχύει αυτό που ακούμε στο τραγούδι Θοδωράκη, ότι για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ, έτσι, και ότι τους πρώτους τους τρώει το μαύρο χώμα. Θέλει νεκροί χιλιάδες κτλ. Εντάξει. Και ο καιρός νερό θα φέρει. Επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, θέλω να ξαναγυρίσουμε στο πρότυπο του αρχαίου ήρωα και να μου πεις αν είναι ένα ενιαίο πρότυπο ή αν είναι πολλά πρότυπα που έχουν κοινά χαρακτηριστικά. Ουσιαστικά πρόκειται περί του ίδιου προτύπου, το οποίο αναπαράγεται ανάλογα με τον τόπο, το χρόνο και την εποχή. Αλλά ουσιαστικά αυτό θέλει να μας υποδείξει ο μύθος του ήρωα, ότι ο άνθρωπος πρέπει να υπερβεί τις δυνατότητες του, τις δυνατότητες που έχει, εν πάση περιπτώσει, ανθρώπινες, ώστε να μπορέσει να γίνει κάτι παραπάνω από αυτό που ουσιαστικά. Ξέρεις, εγώ κατάγομαι κατά το ίμιση από την Αρκαδία, ναι, κατά το άλλο ίμιση από τη Λακωνία, όπως γνωρίζεις, από την Σπάρτη. Εκεί λοιπόν υπήρχε μια κοινωνία ηρώων και όχι ένας ήρωας. Κράτα το. Μπορεί να χρειάζεται να ξαναπάμε εκεί. Η κοινωνία ηρώων όμως έγινε μέσα από τις συνθήκες εποχής, έτσι. Ναι. Για ποιο λόγο? Διότι αναφέρει στους Σπαρτιάτες, έτσι δεν είναι? Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι στην ακμή τους Σπαρτιάτες είχαν 7.000 οπλίτες. Στην ακμή τους. Το μέγιστο που είχαν από στρατιώτες ήταν τη στιγμή που είχαν 70.000 ήλωτες. Άρα ήταν 1 προς 10. Δεν υπήρχε καμία άλλη επιλογή από το να είναι μόνο στρατιώτες. Τους έκανε η ίδια η ανάγκη λοιπόν να γίνουν ήρωες. Φυσικά. Καλά, δεν είπα εγώ ότι τους το έκανε η Θεία Εφώτιση. Ναι, όχι. Θέλω να πω ότι η ίδια η κοινωνία και οι ανάγκες της κοινωνίας μας οθούν να κάνουμε κάτι. Άρα εμείς με τη σωστή παιδεία θα μπορέσουμε. Είσαι αισιόδοξος θα γεννηθούν ήρωες? Εκ των πραγμάτων θα πρέπει να γίνει. Κάποιοι θα βγουν μπροστά. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα ξαναρθείς πολλές φορές γιατί έχουμε να συζητήσουμε και άλλα πράγματα πιο σημαντικά. Φιλοσοφία, μυθολογία. Τέλεια. Έχεις για τη μυθολογία ειδικά ανεβάζεις και στο Facebook, που να σε βρουν όλοι στο Facebook, Βασίλης Κλέτσος. Ανεβάζει συνεχώς αποσυμβολισμούς και αποκωδικοποίησης των μύθων και αξίζει τον κόπο να τα παρακολουθήσετε. Εγώ να σας χαιρετήσω, δεν έχουμε χρόνο. Bye bye.